Ποιος είναι επόμενος τώρα, ρε? Κάτσε να δω. Βαρέθηκα τη ζωή μου εδώ μέσα στο διάλογο. Άννα Βιζάνα. Ποια? Τι? Άννα Βιζάνα. Η Άννα η Βιζάνα? Ναι. Παιδιά, θα δείτε ένα παιδί. Όχι. Ω Παναγία. Άννα! Άννα! Αυτό που αστράφει. Αυτό που αστράφει. Ω μαλάκα, λάκα. Αυτό είναι αστραφτερό παιδί. Είναι τρελό. Μην γραφώνεστε, παιδιά μας, έτσι. Αμάν. Λοιπόν, παιδιά, το κορίτσι μπορεί να κάνει και ένα-δύο λάθη, δεν μας πειράζουν αυτά. Δεν είναι έτσι. Αρκεί να εξηγηθεί όμως, έτσι. Πρέπει να εξηγηθεί. Το κορίτσι εξηγείται. Έλα, ένα πουλάκι μου. Έλα, πουλάκι μου. Γεια σας κύριε. Γεια σου, Άννα. Πέρασε, Άννα. Τι όλα αυτά για κύριε. Να βάλω λίγο το... Να σε βοηθήσω. Έλα βέβαια. Έλα, βάλω ποδάκι. Παιδιά, εντάξει, θα τη βοηθήσω. Είναι δύο λεφτάκια. Θα μπω. Εντάξει, είναι καλά το τιμόνι. Γεια σας κύριε. Το τιμόνι είναι καλό. Ναι, είναι καλό. Αχ κύριε, εσείς είσαι... Αχ, το μαλάκι το καλλιεργείτε, είναι ξικό. Γεια σας, παρακαλώ, ας ξεκινήσουμε με τη διαδικασία. Μισό λεπτό. Έλεγχο έκανες τα μάξι. Ναι. Εντάξει. Τι έλεγξες? Όχι, συγγνώμη, τι έχεις ελέγξει? Τώρα, ξέρετε, έχω ελέγξει τα πάντα. Έλεξες την πίπα του αμαξιού, την έλεξες? Την πίπα ήταν το πρώτο πράγμα που έλεξα. Εντάξει, Άννα μου, παιδί μου. Θέλετε να ξαναελέγξω την πίπα σας? Όχι, ξεκίνα πρώτα. Ξεκίνα πρώτα. Κόπικες! Κόπικες! Πώς σας λένε, πώς σας είπαμε το ονοματάκι σας? Πουτσογού, Μάκογου. Μεγάλος Παπαρίδης. Ναι. Γεια σας και εσείς κύριε. Για να δω, έλα να σου πω κάτι. Πυρκαύλος Γιάννης. Πυρκαυλός. Δεν κόβηκα. Μια ευκαιρία. Έλα. Συνέχισε. Βάλε μπρος. Ξέρω να ελέγχω πίπες. Βάλε το μπρος. Για έλεξε. Λοιπόν, θα το ελέγξουμε αυτό μαζί. Βάλε το μπρος. Βάλε το. Είναι καλή. Ωραία. Καλή. Πήγαινε μπροστά λίγο. Όχι, λίγο καλύτερα. Έλα εσύ, ένα πίσω, να σου πω κάτι. Τι λες γι' αυτό? Αυτό που έκανες ήταν φανταστικό. Πέρασε το δίπλωμα. Έλα λίγο πίσω. Έλα λίγο όμως. Έλα λίγο. Και μπροστά όμως. Όχι, Έλα αγόρι. Καταπληκτική. Είναι καταπληκτική. Αυτή είναι οδηγός. Και άλλο. Είναι παιδί αυτό. Κάνει. Κατευθείαν, μην αλλάζουμε θέση, τώρα έχουμε πει. Τι πράγμα? Κόπηκες. Οκ. Δεν έκλασα, αλλά έφαγα κάτι μπάμια στο μεσημέρι. Έχω ξεκολλιάσει. Sorry, αλλά εντάξει. Θα τελειώνουμε τα... Μην το κάνεις αυτό. Μην το κάνεις αυτό. Ή καύλα. Τέλος πάντων, λοιπόν, ποιος είναι τώρα επόμενος? Τζον Γκαντέμις. Τι όνομα είναι αυτό το μηνάρα? Έλα Γκαντέμις! Έλα Γκαντέμι! Πού είχε πάει ο Γκαντέμις? Πού μετά, έτσι? Συγγνώμη φλαγάκι, έχεις κοπεί. Κόπηκες. Εδώ, κόπηκες. Σε εσένα μιλάμε. Γιατί τι είναι αυτά τα πράγματα, τι κάνεις τώρα? Θα έρθει σε 2 εβδομάδες. Έλα βάλει 2 εβδομάδες, θα δοκιμάσεις την τύχη σου. Μέχρι τότε. Όχι, μισό. Άντε, γεια! Μανώλη, άσε με λίγο. Πόσο χρόνο είσαι? Με 18 χρονών. Γιατί? Μόλις μπήκα στα 18 χρονών. Πότε να φτάσει 22 και έλα να κάνεις πάλι. Υπάρχουν οικογένειες στον δρόμο, δεν μπορεί να σκοτώσεις τις οικογένειες. Ναι, αλλά από 18 χρονών. Γιάννη Γκαντέμι, Σε παρακαλώ, φωνιά. λοιπόν, έλα. Σε 2 εβδομάδες. Θα λένε τα 300 ευρώ πάλι. ορφιλιά. 300 Γεια! ευρώ. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου! Μήπως να το ξαναπώ? Γιάννη, γεια σου, είπαμε. Καλό μου. Άντε επιτέλους να φύγουμε ρε μαλάκα. Πάμε. Άντε, γεια σου. Πού είναι?